Λοιπόν, πώς λειτουργούμε τώρα σε γενικές γραμμές και μετά θα τα δούμε πιο αναλυτικά. Έτσι. Για να υποβάλλετε μια πρόταση θα πρέπει να υπάρχει είτε μια απευθείας ανάθεση που να αφορά εσάς, είτε μια ανοιχτή πρόσκληση. Η πρόσκληση η οποία μεταξύ των υποψηφίων περιλαμβάνει και τον οργανισμό σας. Έτσι. Αν δεν υπάρχει ανοιχτή πρόσκληση ή απευθείας ανάθεση προς εσάς, δεν θα μπορέσετε να την επιλέξετε. Έτσι, δεν θα σας την εμφανίσει. Εδώ, λοιπόν, βλέπουμε τη φόρμα με την οποία καταχωρείτε μία πρόταση για να την διαχειριστείτε και στη συνέχεια να την υποβάλλετε στη διεύθυνση. Θα είμαι λίγο λεπτομερής στις οθόνες αυτές της καταχώρησης, γιατί είναι πολύ σημαντικές. Αφού καταχωρήσουμε λοιπόν την πρόταση, θα δούμε μετά τον φάκελο της πρότασης για να εξηγήσουμε λίγο τα περιεχόμενά του και το πώς συμπληρώνεται. Έτσι. Αρχικά λοιπόν θα πρέπει να επιλέξετε την πρόσκληση. Ωραία. Στη συνέχεια θα εμφανιστεί ένα πεδίο που λέγεται έργο. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να επιλέξετε το έργο το οποίο περιλαμβάνεται στην πρόσκληση. Η πρόσκληση ή η απευθείας ανάθεση ουσιαστικά μπορεί να περιλαμβάνει πολλά έργα, έτσι, στα οποία καλείστε να συμμετέχετε. Ειδικά στις απευθείας αναθέσεις, εδώ παρουσιάζονται τα έργα τα οποία έχουν συνδεθεί με τον οργανισμό σας, δηλαδή επιτρέπεται η υποβολή πρότασης μόνο από τον οργανισμό σας. Λοιπόν, θα εμφανιστούν εδώ κάποια στοιχεία του έργου. Εδώ θα βάλετε μία συνοπτική περιγραφή του έργου σας. Όπου βλέπετε αυτό το σύμβολο μπορείτε να ανοίξετε το πεδίο για να γράψετε περισσότερα πράγματα. Έτσι. Τον στόχο, την ημερομηνία έναρξης, την ημερομηνία λήξης, εδώ θα δηλώσετε αν πρόκειται για συμπληρωματικό έργο. Αν πράγματι πρόκειται για συμπληρωματικό έργο, θα πρέπει να περιγράψετε την συμπληρωματικότητα και αν πρόκειται για επέκταση έργου. Και κάποια ειδικά χαρακτηριστικά, αν περιλαμβάνει... Να είστε καλά. Συγγνώμη λιγάκι, γιατί... Ναι, Θα πω εγώ λοιπόν κάποια πρώτα βασικά πράγματα για την πρόταση και μετά μπορούμε να κάνουμε και συζήτηση, δηλαδή τυχόν απορίες και τα λοιπά, μέχρι και να βγούμε σε διάλειμμα. Λοιπόν, αυτά θα πρέπει να συμπληρωθούν κατά το δοκούν. Έτσι. Εδώ μπορείτε να επισυνάψετε κάποιο αρχείο από τον δίσκο σας. Θα πρέπει να συμπληρωθούν όλα τα υποχρεωτικά πεδία. Τα υποχρεωτικά πεδία είναι αυτά τα οποία εμφανίζεται ένα κόκκινο. Θα τα ξανακάνω λιγάκι. Ένα κόκκινο note από κάτω που λέει υποχρεωτικό πεδίο. Έτσι. Έτσι, τότε μόνο θα ενεργοποιηθεί το κουμπάκι αποθήκευση. Κατευθείαν, λοιπόν, αφού καταχωρήσετε την πρόταση, το σύστημα θα σας βγάλει εδώ διάφορα notes, τα οποία πράσινα σημαίνουν επιτυχία, τα κόκκινα σημαίνουν πρόβλημα, τα πορτοκαλί σημαίνουν αυτό που λέμε warning, ειδοποίηση. Κάνοντας κλικ πάνω αυτά φεύγουν και σε συγκεκριμένο χρόνο και θα μπείτε μέσα στο φάκελο της πρότασης. Η δομή της πρότασης βασίζεται πάνω κάτω στο έντυπο, το οποίο αρκετοί από εσάς γνωρίζουν και το οποίο έχει αναβαθμιστεί, έχει αλλάξει στο πλαίσιο των συγκεκριμένων προγραμμάτων. Έτσι.
Η οθόνη λοιπόν αυτή, επειδή έχει πάρα πολλή πληροφορία, χωρίζεται σε tabs. Πατώντας κάθε tab, μπορούμε να δούμε τα περιεχόμενά του. Μέσα σε κάθε tab, επίσης, όταν υπάρχει πολλή πληροφορία, μπορεί να υπάρχουν και υπο-tabs. Όπως για παράδειγμα εδώ στο πρώτο tab, που έχει τα βασικά στοιχεία της αίτησης, υπάρχουν υπο-tabs. Ωραία. Πάλι τα γνώριμά μας κουμπάκια στο header της οθόνης, με τα οποία μπορούμε να κάνουμε τις βασικές λειτουργίες. Έτσι. Και επίσης υπάρχουν και κουμπάκια σε διάφορα άλλα σημεία, σύμβολα, όπως για παράδειγμα εδώ που λέει ενημέρωση των στοιχείων, τα κουμπάκια αυτά για προσθήκη, πάλι τα ίδια κτλ. Λοιπόν, πάμε να δούμε μία πρόταση η οποία είναι ήδη συμπληρωμένη. Δώστε μου μισό λεπτό. Θα μπω λίγο με έναν άλλο χρήστη. Ωραία. Λοιπόν, θα δούμε λίγο τι περιλαμβάνει το κάθε tab και πώς αυτά τα στοιχεία συμπληρώνονται. Έτσι. Στο πρώτο tab, λοιπόν, το οποίο περιλαμβάνει τα βασικά στοιχεία της πρότασης, έχουμε τα βασικά στοιχεία της πρότασης, τα οποία είναι ουσιαστικά αυτά που καταχωρήσατε. Να θυμίσω επίσης ότι όταν καταχωρούμε μια νέα πρόταση, αυτή πηγαίνει πάντα σε κατάσταση υποδιαμόρφωση, που σημαίνει ότι μπορούμε να τη διαγράψουμε. Ή και αφού τη συμπληρώσουμε, αφού συμπληρώσουμε όλα τα στοιχεία της, μπορούμε να την υποβάλουμε στην υπηρεσία. Μετά έχουμε μια κάρτα με οικονομικά στοιχεία. Έτσι. Εδώ ουσιαστικά κάνει κάποια αθροίσματα και μας δείχνει το σύνολο των δαπανών που έχουμε καταχωρήσει. Και στο τρίτο tab είναι τυχόν άλλες εκδόσεις της πρότασης. Οι δικαιούχοι οι οποίοι συμμετέχουν σε απευθείας αναθέσεις έχουν τη δυνατότητα, πριν ακόμα ολοκληρωθεί η αξιολόγηση της πρότασής τους, να αλλάξουν τα στοιχεία, να αναδιαμορφώσουν τα στοιχεία μιας πρότασης με βάση τις κατευθύνσεις και τις οδηγίες που θα δώσει η Διεύθυνση Ευρωπαϊκών Ταμείων, για να μπορέσει να γίνει αυτό, επειδή από τη στιγμή που υποβάλλεται μια πρόταση κλειδώνει, ουσιαστικά η υπηρεσία θα σας δώσει το δικαίωμα να δημιουργήσετε καινούργια έκδοση για να ενημερώσετε τα στοιχεία της πρότασης που έχετε υποβάλει. Στο tab αυτό, λοιπόν, φαίνονται όλες οι άλλες εκδόσεις, εκτός από τη συγκεκριμένη που διαχειρίζεστε αυτή τη στιγμή. Έτσι. Στη συγκεκριμένη πρόταση δεν υπάρχουν άλλες εκδόσεις, είναι η πρώτη έκδοση, το βλέπετε εδώ, και είναι και η τελευταία, ουσιαστικά, που έχει καταχωρηθεί στο σύστημα. Λοιπόν, πολύ σημαντική κάρτα είναι αυτή εδώ, η οποία εμφανίζεται δεξιά. Κάθε φορά, λοιπόν, που κάνετε έλεγχο πρότασης ή υποβολή, διεξάγονται κάποιοι έλεγχοι από πίσω, έτσι ώστε να διασφαλίσει το σύστημα ότι το σύνολο των δεδομένων που έχετε καταχωρήσει είναι πλήρες και σωστό, με βάση τις επιλογές που έχετε κάνει. Έτσι. Εδώ, λοιπόν, σε αυτή την κάρτα, θα εμφανίζονται κάθε φορά τα προβλήματα, τα ζητήματα, τα οποία αντιμετωπίζει η πρότασή σας. Έτσι. Όταν το σύμβολο αυτό είναι κόκκινο, σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα, το οποίο πρέπει να διορθωθεί, αλλιώς δεν μπορεί να υποβληθεί η πρόταση. Όταν είναι πορτοκαλί, σημαίνει ότι είναι ειδοποίηση. Όταν υπάρχουν ειδοποιήσεις και δεν υπάρχουν σφάλματα, το σύστημα επιτρέπει την υποβολή της πρότασης. Όταν επιτρέπεται η υποβολή της πρότασης, ουσιαστικά θα εμφανιστεί και αυτό το πράσινο σύμβολο, μια εγγραφή δηλαδή, που θα λέει
ότι δεν εντοπίστηκαν σφάλματα στην πρόταση. Η συγκεκριμένη πρόταση, λοιπόν, έχει 2 warnings, ότι έχουν δηλωθεί μηδενικές έμεσες δαπάνες, το οποίο έχετε δικαίωμα να το κάνετε, αλλά είναι ένα warning για να σας το θυμίσει, μπας και δεν έχει γίνει σωστά, και ότι δεν έχουν καταχωρηθεί υπεργολάβοι ή ανάδοχοι για τη συγκεκριμένη πρόταση. Μόνο στην περίπτωση, λοιπόν, που σε αυτή την κάρτα υπάρχουν πορτοκαλί και πράσινα σύμβολα, μόνο τότε μπορεί να υποβληθεί η πρόταση. Στην περίπτωση που υπάρχει κόκκινο, αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να υποβληθεί η πρόταση. Για να το δούμε λιγάκι αυτό. Ας πούμε ότι θα βάλουμε εδώ εδώ τώρα λογικά θα πρέπει να μου βγάλει error ακριβώς ότι οι έμεσες δαπάνες που έχω δηλώσει ξεπερνούν το 7% των υπόλοιπων δαπανών. Έτσι, εδώ λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση είχα βάλει ότι η πρόταση έχει δαπάνες που αφορούν συμβάσεις με τρίτους, δηλαδή υπεργολαβίες 100.000 ευρώ, και έχω βάλει και έμεσες δαπάνες οι οποίες πρέπει να είναι μικρότερες του 7% ή ίσως του 7%, 100.000 ευρώ. Οπότε μου το βγάζει σαν error. Εδώ λοιπόν τώρα έχω βάλει τις δαπάνες μου στο 6% περίπου, οπότε κανονικά δεν πρέπει να μου βγάλει αυτό το πρόβλημα, αλλά μου βγάζει άλλο πρόβλημα που λέει ότι το άθροισμα των δαπανών της πρότασης ξεπερνά τον προϋπολογισμό του έργου. Έτσι. Είχα δηλώσει εδώ προϋπολογισμό, όταν καταχώρησα την πρόταση, λοιπόν, είχα δηλώσει προϋπολογισμό, μάλλον όχι, το έργο στο οποίο έχω κατεβάσει, έχω υποβάλει πρόταση, έχει προϋπολογισμό 100.000 και εγώ ουσιαστικά ζητάω 106. Αν κάνω τώρα έλεγχο πρότασης, κανονικά θα πρέπει να μου βγάλει ότι δεν έχει σφάλματα. Έτσι. Με τον ίδιο τρόπο, λοιπόν, με παρόμοιο τρόπο μάλλον, γίνονται όλοι αυτοί οι έλεγχοι οι οποίοι αφορούν την πρόταση και τα προβλήματα εδώ παρουσιάζονται σε αυτή την κάρτα με την περιγραφή τους, έτσι ώστε να πάτε στην κατάλληλη οθόνη και να τα διορθώσετε για να μπορέσει να υποβληθεί η πρότασή σας. Έτσι. Στο δεύτερο tab της οθόνης υπάρχουν πάλι 4 κάρτες, οι οποίες μπορούν να ενημερωθούν τα στοιχεία πατώντας το κουμπί το σύμβολο ενημέρωση. Έτσι. Το πρώτο υποτάμπ αφορά την περιγραφή του έργου και τα ωφέλη του. Το δεύτερο, στοιχεία διαχειριστικής επάρκειας. Το τρίτο, στοιχεία οικονομικής επάρκειας. Και στο τέταρτο, πρέπει να συμπληρωθεί, να επισυναυθούν οι σχετικές υπεύθυνες δηλώσεις του δικαιούχου, συντονιστή και του εταίρου, αν υφίσταται. Πάλι με τον ίδιο τρόπο, μπορούμε να επιλέξουμε αρχείο από το δίσκο μας και να αποθηκεύσουμε. Στο τρίτο tab περιλαμβάνονται οι δείκτες του έργου, τους οποίους τους κληρονομεί η πρότασή σας από το έργο το οποίο, στο πλαίσιο του οποίου υποβάλλετε πρόταση. Έτσι. Εδώ ουσιαστικά δεν έχετε κάποια ενέργεια να κάνετε, απλά εμφανίζονται οι δείκτες τους οποίους θα πρέπει να πιάσετε κατά την υλοποίηση του έργου σας. Υπάρχουν οι δείκτες εκροών και οι δείκτες αποτελέσματος έργου.
Το tab που αφορά τις δαπάνες είναι το πιο σημαντικό ουσιαστικά στην πρόταση. Κατά τη δημιουργία της πρότασης θα εμφανιστούν by default οι εγγραφές αυτές, οι εγγραφές δηλαδή των διαφόρων δαπανών, σαν να έχετε ένα πίνακα σε ένα έντυπο, το οποίο είναι προσυμπληρωμένες οι γραμμές του με την κατηγορία της δαπάνης και εσείς πρέπει να δηλώσετε το ποσό το οποίο δηλώνετε μέσα στην πρότασή σας και αφορά τις δαπάνες υλοποίησης. Οι κατηγορίες σας είναι γνώριμες, αφορά δαπάνες προσωπικού, οδηπορικά και έξοδα διαβίωσης, εξοπλισμό, ακίνητα, αναλώσιμα, συμβάσεις, δαπάνες της κοινοτικής χρηματοδότησης, δαπάνες εμπειρογνώμων, δαπάνες που σχετίζονται με την ομάδα στόχο και οι έμεσες δαπάνες, οι οποίες πρέπει να είναι μικρότερες ίσως του 7% του προϋπολογισμού που θα δηλώσετε εδώ. Έτσι, το ταβάνι του προϋπολογισμού είναι το προϋπολογισμός του έργου, στο οποίο υποβάλλετε την πρόταση. Και για να μπορέσετε να ενημερώσετε τα ποσά αυτά, θα πηγαίνετε στα 3 bullets της κάθε εγγραφής και θα κάνετε ενημέρωση. Έτσι, εδώ θα δηλώσετε το ποσό, μια περιγραφή της δαπάνης και αν θέλετε να επισυνάψετε κάποιο αρχείο. Έτσι, το δεύτερο κουμπάκι, η δεύτερη επιλογή, έχει να κάνει με την αρχικοποίηση της δαπάνης. Δηλαδή, αν έχετε δηλώσει εδώ κάποιο ποσό, όπως είχα δηλώσει εγώ εδώ, μπορείτε να κάνετε αρχικοποίηση. Να την επαναφέρετε δηλαδή στο 0, χωρίς περιγραφή. Έτσι. Μπορώ να κάνω το ίδιο και εδώ. Έτσι, τώρα είναι μηδενικά όλα και να το ξανακαταχωρήσω. Ωραία. Στο πέμπτο tab της πρότασης θα δηλώσετε τα στοιχεία των δικαιούχων, μεταξύ των οποίων είναι και ο συντονιστής, των υπεργολάβων και τις συμβάσεις τις οποίες έχετε ή θα φτιάξετε για το συγκεκριμένο έργο. Έτσι, για να καταχωρήσουμε μια καινούρια εγγραφή, πατάμε το κουμπάκι καταχώρηση. Εμφανίζεται η φόρμα καταχώρησης, όπου ουσιαστικά εδώ πρέπει να δηλώσουμε διάφορα στοιχεία για το δικαιούχο, από τα βασικά του στοιχεία, το καταστατικό, τα στοιχεία επικοινωνίας, λοιπά στοιχεία κτλ. Και βέβαια αν είναι συντονιστής. Ο συγκεκριμένος εδώ είναι ο συντονιστής. Επίσης, εδώ υπάρχουν πολλές άλλες λειτουργίες που πρέπει να γίνουν. Με το ενημέρωση μπορούμε να ενημερώσουμε τα στοιχεία τα οποία έχουμε καταχωρήσει. Με την λειτουργία διαχείριση πραγματικών δικαιούχων μας πηγαίνει το σύστημα σε μια άλλη οθόνη όπου μπορούμε να καταχωρήσουμε τους πραγματικούς δικαιούχους του οργανισμού, τους beneficial owners. Αυτά δεν είναι υποχρεωτικά στην περίπτωση των δημόσιων οργανισμών, απλά σας τα δείχνω λίγο για να γνωρίζετε τι κάνουν. Μπορώ να διαγράψω την εγγραφή και να ενημερώσω τα στοιχεία του project manager, του προϊσταμένου και των στοιχείων επικοινωνίας. Έτσι, υπάρχουν αυτοί οι βασικοί ρόλοι μέσα στην πρόταση. Εδώ λοιπόν είναι τα στοιχεία του project manager, τα οποία εμφανίζονται και εδώ, του προϊσταμένου και του υπεύθυνου επικοινωνίας. Έτσι. Στην αμέσως επόμενη κάρτα μπορώ να δηλώσω τους υπεργολάβους, αναδόχους, με τον ίδιο τρόπο πάλι καταχωρώ στοιχεία και τις συμβάσεις του έργου εφόσον υπάρχουν, δηλώνοντας τον αριθμό της σύμβασης, το είδος, τη διαδικασία, την οποία δημοπρατήθηκε, ποιος είναι ο ανάδοχος, ημερομηνία υπογραφής, συνολικό ποσό και ούτω καθεξής. Οι συμβάσεις αυτές είναι πολύ σημαντικές να καταχωρούνται σωστά, γιατί χρησιμοποιούνται και όταν υποβάλλεται για ελέγχους, όταν υποβάλλεται αίτημα πληρωμής. Οι κατανομές έχουν να κάνουν με τις περιόδους τις οποίες θα αναλώσετε τις προτινόμενες δαπάνες. Εδώ υπάρχει ουσιαστικά μία μόνο περίοδος που λέει ότι θα καταναλώσω και τις 100.000 και αφορά τις δαπάνες και τα έσοδα.
κατανομή δηλαδή δαπανών και κατανομή εσόδων. Το τελευταίο tab έχει να κάνει με αιτήματα τα οποία είτε υποβάλλετε εσείς, είτε σας υποβάλλει η υπηρεσία προς απάντηση από την πλευρά σας. Στη φάση της πρότασης που δεν έχει υποβληθεί ακόμα, εδώ δεν υπάρχει λειτουργικότητα, αλλά αφού η πρότασή σας υποβληθεί, θα μπορέσετε εσείς να κάνετε και αξιολογηθεί, να κάνετε αίτημα για φύλλο αξιολόγησης και η υπηρεσία να σας κάνει αιτήματα συμπλήρωσης λοιπόν στοιχείων ή αιτήματα διορθώσεων μετά την οριστική επιλογή. Γενικά, όταν γίνονται ενέργειες από την υπηρεσία οι οποίες απαιτούν την εμπλοκή σας, εμφανίζονται και ειδοποιήσεις μέσα στο σύστημα, αλλά σας έρχονται και ειδοποιήσεις μέσω email. Έτσι. Για να δούμε τις ειδοποιήσεις μέσα από το σύστημα, πατάμε το πάνω δεξιά κουμπάκι που έχει το καμπανάκι, όπου εδώ μας δηλώνει και τον αριθμό των ειδοποιήσεων που έχουμε λάβει. Πατώντας το, εμφανίζεται μια οθόνη δεξιά, η οποία μας δείχνει τις ειδοποιήσεις, τις πιο πρόσφατες ειδοποιήσεις, τις τελευταίες 50, έτσι, με ένα τίτλο για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι αφορά η ειδοποίηση. Εδώ, για παράδειγμα, είναι αξιολόγηση πρότασης, εδώ αποστολή προσχεδίου επιστολής και πίνακα εγκεκριμένων δαπανών. Και κάνοντας κλικ, ουσιαστικά μας εμφανίζει την αναλυτική ειδοποίηση, όπου όταν την κλείσουμε, μετά χάνεται γιατί έχει διαβαστεί. Έτσι, εδώ το έχω βάλει σαν φίλτρο να μου φέρνει τις ειδοποιήσεις που δεν έχω διαβάσει. Λοιπόν, αφού λοιπόν συμπληρώσουμε τα στοιχεία της πρότασής μας, τα οποία δεν είναι πάρα πολλά, έτσι, μπορούμε επίσης να ενημερώσουμε τα βασικά στοιχεία της πρότασής μας, πατώντας το κουμπάκι ενημέρωση, δηλαδή τα στοιχεία που καταχωρήσαμε κατά την καταχώρηση της πρότασης, και να υποβάλουμε. Έτσι, για να μπορέσουμε να υποβάλουμε θα πρέπει καταρχήν να είναι εμπρόθεσμη η πρότασή μας, έτσι, δηλαδή να είναι μέσα στο εύρος των ημερομηνιών που ορίζει η πρόσκληση, και αφού πατήσουμε υποβολή, μας ενημερώνει το σύστημα ότι η πρόταση υποβλήθηκε επιτυχώς και η διαδικασία ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Να δούμε λιγάκι, καταρχήν, κάτι που ξέχασα να σας πω, πώς είναι διαμορφωμένη μια πρόσκληση. Έτσι, μια πρόσκληση ουσιαστικά περιλαμβάνει τα βασικά στοιχεία της πρόσκλησης, έτσι, όπου ορίζει ποια είναι η καταληκτική ημερομηνία υποβολής προτάσεων, τα πιο σημαντικά, η περίοδος υποβολής ενστάσεων και η καταληκτική ημερομηνία ενστάσεων, ποια έργα περιλαμβάνει η πρόσκληση, έτσι. Για κάθε έργο μπορούμε να μπούμε και να δούμε αναλυτικά στοιχεία. Έτσι, εδώ είναι και οι δείκτες εκροής και δείκτες αποτελέσματος που βλέπαμε μέσα στην πρότασή μας και διάφορα πρότυπα έργα τα οποία συνδέονται με το έργο. Έτσι. Και επίσης μπορούμε να δούμε τροποποιήσεις της πρόσκλησης, δηλαδή αν η πρόσκληση είναι στον αέρα και έχουν αλλάξει κάποια πράγματα, θα μπορέσουμε να τα δούμε από τις τροποποιήσεις. Και οι ερωταπαντήσεις, οι οποίες έχουν υποβληθεί για την συγκεκριμένη πρόσκληση. Φαντάζομαι ότι οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές. Ναι. Όχι. Όλα τα δεδομένα τα οποία έχετε υποβάλει θα μεταφερθούν και θα μπουν ηλεκτρονικά μέσα στο σύστημα όταν θα ξεκινήσει η λειτουργία του. Δηλαδή, όταν θα μπείτε εσείς στο σύστημα, αυτό το έργο το οποίο υλοποιείτε θα το δείτε ήδη έτοιμο μέσα στα έργα, μέσα στον κατάλογο τα έργα μου. Εδώ. Και θα δείτε μέσα και ό,τι αιτήματα πληρωμής έχετε υποβάλει και έχουν οριστικοποιηθεί.
Εμείς προσπαθήσαμε να μειώσουμε όσο γίνεται το διοικητικό σας κόστος για αυτήν τη μετάβαση. Γι' αυτό βλέπατε και διάφορα email ότι ζητούσαμε να έρθουν με διαφορετική μορφή τα ηλεκτρονικά αρχεία, γιατί ακριβώς θέλαμε να κάνουμε αυτή τη μετάβαση. Ανάλαβε η διεύθυνση να κάνει αυτό που θεωρητικά θα έπρεπε να είχε γίνει από τους δικαιούχους, δηλαδή οι λειτουργοί που χειρίζονται τα έργα σας μάζεψαν τις πληροφορίες ο καθένας για τα έργα που είναι υπεύθυνος, τα συλλέξαμε και αυτή είναι μια μεγάλη προσπάθεια για να μην χρειαστείτε εσείς να τα περάσετε από μόνοι σας, αλλά να τα έχουμε περάσει εμείς, να είναι έτοιμα αυτά που είναι ήδη υπό υλοποίηση και λειτουργούν κανονικά στο προηγούμενο περιβάλλον, αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Οπότε, ναι, είναι αυτό που είπε ο Βασίλης, θα τα δείτε όλα αυτά, όταν θα ξεκινήσει η παραγωγική λειτουργία, θα τα δείτε μέσα ο καθένας στο φορέα του. Δηλαδή, π.χ. η υπηρεσία ασύλου θα δει τα έργα που βρίσκονται υπό υλοποίηση. Αντίστοιχα, ο καθένας θα τα δείτε μέσα ήδη δημιουργημένα μαζί και το πιο σημαντικό, με τα αιτήματα πληρωμών. Αιτήματα πληρωμών για χάρη του συστήματος είναι οι εκθέσεις αναφοράς που έχουμε μέχρι τώρα, απλά για το σύστημα, για να ξεχωρίζει, ονομάζονται αιτήματα πληρωμής. Ολοκληρωμένα δεν έχουμε, μόνο ένα. Το οποίο, ναι, να το δημιουργήσουμε και να φαίνεται ότι είναι ολοκληρωμένο. Ναι, είπατε για μείωση του διοικητικού όσον αφορά τη δική μας περίπτωση, από τον 11ο του 2022 μέχρι πριν 2 μήνες, δεν μας είπε κάποιος ότι χρειάζονται να ετοιμαστούν όλη αυτή η πληροφορία στη μορφή του Excel. Εξαρτάται σε ποια φάση είναι η υλοποίηση ήταν το δικό σας έργο. Δηλαδή, αν βρισκόταν σε υλοποίηση και έπρεπε να γίνει κάποιον αίτημα πληρωμής που τη μεριά σας, που το φορέα σας, δηλαδή να έρθει μια έκθεση που να ζητά γιατί κάνετε κάποιες δαπάνες, αυτόν τότε θα σας είχε σταλεί, γιατί είναι αιτήματα που στέλνονται, που έχουν ξεκινήσει από τον Αύγουστο. Οπότε, αν εσείς έχετε κάνει έναν αίτημα για δαπάνες που διεκδικείτε, τότε θα σας είχε σίγουρα στάλει. Εξαρτάται. Έχετε κάνει... εντάξει, τούτο να το δούμε τότε εσωτερικά τι συμβαίνει με το δικό σας έργο, αλλά είναι ανεξάρτητα. Ναι. Μιλούμε για τις πληρωμές ή για την πρόταση. Άρα μιλάμε για την έκθεση της αναφοράς. Να το δούμε μετά που θα πάμε στο επόμενο κομμάτι που θα είναι αυτό που ζητάτε τώρα. Τώρα είμαστε στη φάση πρότασης. Δηλαδή της δημιουργίας του έργου. Για εσάς, ναι, να το δούμε σε χωριστά. Απλά μιλούμε ότι γενικά όταν θα έρθει κάποιος να υποβάλει πρόταση, είναι ο τρόπος που υποβάλλεται η πρόταση σε αυτήν την παρουσίαση. Μετά θα δούμε και το θέμα των εκθέσεων και των αιτημάτων. Ναι, Πιο μετά, θα το δούμε πιο μετά. Τώρα μένουμε μόνο στην πρόταση, στην υποβολή της πρότασης και... Άρα, στη συνέχεια το που πρέπει να επιβεβαιώσουμε. Εμείς που έχουμε ήδη έναν έργο και υποβάλαμε και η εξαμηνιαία, θα τη δούμε πάνω, θα είναι ήδη περασμένη η εξαμηνιαία που έχουμε υποβάλει και τα λοιπά, θα είναι όλα πάνω. Ναι, αν είναι ειδικότερα αυτή τη φάση περνούμε αυτές που έχουν ολοκληρωθεί και έχουν κλείσει από εμάς οι έλεγχοι. Και το επόμενο στάδιο είναι να δημιουργηθούν αυτές που είναι ακόμα υπό εξέταση, από έλεγχο από εμάς. Εκεί είναι μια πιο ιδιαίτερη περίπτωση, πάλι όμως να τη δούμε μετά. Τώρα εμείς έχουμε να υποβάλουμε έτοιμα για... Ναι, να τα δούμε, να φτάσει στο επόμενο. Αν υπάρχει κάποια απορία για τη διαδικασία που ένας φορέας θα υποβάλει πρόταση στη διεύθυνση για να υπογραφτεί συμφωνία. Έχει κάποιος κάποια απορία για τη διαδικασία? Υπάρχει όριο λέξεων στα διάφορα πεδία? Ναι, έχουμε βάλει όρια λέξεων. Ο τρόπος που πήγαινε το όριο ήταν στη βάση των υφιστάμενων δελτίων υποβολής πρότασης που είχαμε. Μπήκε ένας μέσος όρος, ούτως ώστε να υπάρχει και ένας έλεγχος να μην ξεφεύγει κάποιος πάρα πολύ, για να μπορεί να υπάρχει... ναι. Διαφορετικά δικαιώματα αναχρήστη, ακόμη και κατά την υποβολή ή κάποιο λόγο που να φαίνεται ποιος έχει κάνει τι,
στην εξωτερική, στην εφαρμογή του δικαιούχου, υπάρχει μόνο ένας ρόλος που έχει να κάνει με το δικαιούχο. Και αρχικά το σύστημα είχε σχεδιαστεί και να είναι και ένας χρήστης μόνο ανά οργανισμό. Αλλά τώρα ουσιαστικά θα το αλλάξουμε και θα μπορεί ένας οργανισμός να έχει πολλούς χρήστες που πραγματοποιούν ενέργειες για λογαριασμό του. Τα δικαιώματα θα τα δούμε. Αυτό που μπορούμε να δούμε πιο εύκολα είναι να ορίζεται υπεύθυνος ανά έργο, έτσι ώστε να μοιράζονται τα έργα. Η log υπάρχει αναλυτικό, απλά δεν το βλέπετε εσείς. Δηλαδή η πλατφόρμα ούτως ή άλλως τηρεί. Ναι, με κάποιο request μπορούμε να σας δίνουμε στοιχεία που χρειάζεστε για να πραγματοποιήσετε εσείς κάποιους εσωτερικούς ελέγχους, φαντάζομαι, έτσι. Υπάρχουν σίγουρα τα πεδία, σε κάθε εγγραφή υπάρχουν by default πεδία του πότε καταχωρήθηκε η εγγραφή, από ποιον, πότε ενημερώθηκε τελευταία φορά και από ποιον ενημερώθηκε τελευταία φορά. Απλά για λόγους οικονομίας χώρου δεν φαίνονται σε όλες τις λίστες, γιατί είναι πάρα πολλά τα δεδομένα, έτσι, και θα έπρεπε να κάνετε scroll για να βλέπετε όλη τη λίστα. Αλλά σίγουρα το σύστημα κρατά αναλυτικό log. Και μια τελευταία ερώτηση. Οπότε στις διάφορες δαπάνες καταλαβαίνω ότι βάζουμε lump sum. Το explanatory όμως, η ανάλυση της κάθε δαπάνης, του κάθε στοιχείου εξόδου, ας πούμε, γίνεται με το upload κάποιο Excel. Ναι. Με το upload του αρχείου, ουσιαστικά. Το οποίο βέβαια δεν είναι υποχρεωτικό. Αλλά νομίζω ότι καλύτερα να το απαντήσει η υπηρεσία αυτό. Χριστίνα, έτσι δεν είναι? Το τελικό ποσό της δαπάνης καταχωρείται στην πρόταση. Και... Καταχωρούμε λοιπόν το projection, μπορεί να είναι ένα lump sum. Για παράδειγμα, τα κόστη θα είναι χ, τα explanatory. Θα ανεβάζουμε κάποιο Excel ή συμπληρώνουμε κάποια επιμέρους παιδεία? Κανονικά, κάθε δαπάνη υπάρχει δικαίωμα αν θέλετε να επισυνάψετε κάτι, μπορείτε να το κάνετε. Ανάλογα με το είδος της κατηγορίας ή το σημείο στο οποίο βρίσκεται π.χ. στην περιγραφή, μπορεί να θέλετε να... Άρα, έχει προνοηθεί για κάθε σημείο να μπορείτε να κάνετε upload ό,τι χρειάζεται ή το οποίο θεωρείτε εσείς ότι είναι απαραίτητο για να εξηγήσετε περαιτέρω. Π.χ. μπορεί να μην είναι αρκετές οι λέξεις ή χαρακτήρες που βάλαμε, μπορεί να είναι κάποια απόφαση π.χ. υπουργικού, ένα παράδειγμα που θέλετε να το επισυνάψετε στη συγκεκριμένο σημείο για να δικαιολογήσετε γιατί υπάρχει ανάγκη για το έργο. Στις δαπάνες αντίστοιχα θα έχει πάλι πεδίο. Είναι καθαρά για δική σας χρήση, τουλάχιστον στη φάση που θα είναι υποβολή της πρότασης. Δηλαδή που θα κάνετε την πρώτη σας. Στην πορεία, αν ο έλεγχος της πρότασης είναι από τη διεύθυνση και ζητούνται περαιτέρω σχόλια π.χ., μπορεί ακριβώς στη νέα έκδοση να πρέπει να επισυνάψετε κάτι περαιτέρω. Ευχαριστώ. Υπάρχει τρόπος να κατεβάσει, να κάνει download τα versions τα οποία θα είναι στην υποβολή πρόταση? Δηλαδή? Δηλαδή, εγώ θα υποβάλω την πρότασή μου και έχει κάποια στοιχεία τα οποία είναι λύθης. Θα έρθει η μονάδα με σχόλια πίσω και θα πρέπει να συμπληρώσω τα στοιχεία. Αυτή τη διαδικασία που είναι step by step και συμπληρώνεις, μπορείς να το κατεβάσεις, να το κάνεις download και να το φυλάμε εμείς μέσα στο δικά μας. Η κάθε έκδοση φυλάσσεται στο σύστημα. Δηλαδή, Εκτός από το σύστημα, ενώ στα δικά μας τα προσωπικά. εκτύπωση, δηλαδή, να τυπώσετε την αίτηση, εννοείται. Save as PDF. Ναι. Υπάρχει στο εσωτερικό σύστημα, οπότε θα το μεταφέρουμε σαν λειτουργία και στο εξωτερικό. Να το τυπώνετε κι εσείς. Απλά δεν το θεωρήσαμε αναγκαίο από τη στιγμή που υπάρχουν όλα τα στοιχεία στο σύστημα. Δηλαδή, η επόμενη έκδοση, η δεύτερη έκδοση, η οποία θα κάνει αλλαγές, δεν επηρεάζει την πρώτη. Η πρώτη έχει υποβληθεί, έχει κλειδώσει, έτσι, και από εκεί και πέρα εσείς η δημιουργία νέας έκδοσης τι κάνει? Αντιγράφει την προηγούμενη έκδοση με όλα τα στοιχεία μέσα και σας επιτρέπει να τα αλλάξετε. Αλλά σε περίπτωση που το χρειαστούμε, αυτή την draft μορφή, θα μπορούμε να το κατεβάσουμε? Θα το βάλουμε να μπορείτε να το τυπώσετε. Να το παράξετε σε PDF δηλαδή. Πάνω στους χρήστες μπορούν να δουλεύουν και ταυτόχρονα?
Αν έχουν διαφορετικά accounts, σαφώς. Okay. Το έντυπο υπάρχει και offline. Το έντυπο. Η φόρμα της καταχώρησης. πρότασης. Offline, τι εννοείται? Να μπορώ να το δουλέψω offline, μετά να ξεκινήσω την καταχώρηση online. Okay. Sorry. Και υπάρχει μόνο στα ελληνικά. Και θα υπάρχει μόνο στα ελληνικά. Μόνο ελληνικά. Επίσης, να κάνουμε μια διευκρίνηση, ίσως που έπρεπε να την πούμε στην αρχή. Είναι μια αλλαγή που έχουμε από την υφιστάμενη κατάσταση όταν μιλάμε για απευθείας ανάθεση. Συνήθως τι γίνεται, έρχεστε οι διάφοροι φορείς, λέτε, π.χ. αν υπάρχει αποφάση υπουργικού για το έργο σας, το γνωρίζετε και απλά θα υποβάλλετε την πρόταση σας και θα ξεκινήσει η διαδικασία ελέγχου. Υπάρχουν περιπτώσεις που είναι καινούργιες ανάγκες και επομένως θα αιτηθείτε, θα στείλετε επιστολή, email στον Κωνσταντίνο, στο διευθυντή μας, με το οποίο λέτε τώρα έχουμε αυτή τη νέα ανάγκη, θέλουμε να κάνουμε αυτό το νέο έργο και ξεκινά, σας στέλνουμε το ΔΥΠΑ, δεν το έχετε και ξεκινάτε και συμπληρώνετε τα πεδία, μας τα στέλνετε και ξεκινά, στο πούμε, ο έλεγχος της πρότασης. Τώρα αυτό που αλλάζει είναι ότι στην περίπτωση που αποφασιστεί να γίνει το έργο από την υπηρεσία σας, που είναι, είναι εδώ που έρχεται το σύστημα θα έρθει να σας ανοίξει πρόσκληση ειδικά για το έργο που έχει εγκριθεί να υλοποιήσετε. Άρα είτε ήταν μέσα στην απόφαση του Υπουργικού, είτε είναι μια καινούργια απόφαση, καινούριο έργο που έπρεπε να προηγηθεί η έγκριση από τη διεύθυνση ότι ναι, μπορείτε να προχωρήσετε, φαίνεται επιλέξιμο έργο και σας λέμε ότι μπορείτε να προχωρήσετε με υποβολή πρότασης. Εκεί πλέον θα αναμένετε, για να την υποβάλλετε, θα αναμένετε να έχετε αυτή την πρόσκληση στο σύστημα. Άρα εμείς αυτό που θα κάνουμε με το που έχουμε την έγκριση του έργου σας, θα είναι να δημιουργηθεί στο σύστημα από εμάς αυτή η πρόσκληση, την ονομάζουμε πρόσκληση, και εκεί θα μπορείτε να δείτε το έργο που έχετε προτείνει και έχουμε εγκρίνει, θα το δείτε δημιουργημένο και έτσι θα πάτε εσείς εκεί να υποβάλλετε πρόταση. Δεν θα μπορεί κάποιος άλλος να υποβάλει πρόταση για το δικό σας έργο. Να ξαναπάρω την υπηρεσία ασύλου, γιατί έχει έτσι πολλά έργα, ή την αστυνομία, π.χ., επίσης ένας δικαιούχος με πολλά έργα. Αν π.χ. τώρα πάρω την αστυνομία, έτσι για χάρη παραδείγματος, έχει αποφασιστεί ένα νέο έργο να ενταχθεί στο πρόγραμμα. Ας πούμε, εκπαιδεύσεις για το τμήμα της αστυνομίας. Θα γίνει πρόσκληση με αυτόν τον τίτλο. Δεν θα μπορεί, ας πούμε, όμως η υπηρεσία ασύλου να πάει να κάνει αιτήσεις σε εκείνον το έργο ή να έχει οποιοδήποτε δικαίωμα. Θα είναι αποκλειστικά για το φορέα σας η πρόσκληση. Στην αστυνομία έχουμε πάρα πολλές απορίες. Είμαι η Μαρίνα, καταρχήν, Αντρέου, είμαι στον κλάδο διαχείριση ευρωπαϊκών έργων για την αστυνομία. Έχουμε πάρα πολλά έργα. Απορίες είναι, εγώ διαχειρίζομαι τα ΔΥΠ, τα οποία μου συμπληρώνουν, έχω να κάνω, για παράδειγμα, με 15-20 διαφορετικά τμήματα. Εγώ δεν γνωρίζω τι θέλουν τα τμήματα. Έρχεται το ΔΥΠ. Τώρα, να συνεχίσω να δουλεύω, να έχουν πρόσβαση τα τμήματα μου, πώς θα... Καταλάβετε την απορία όλων των συναδέλφων εδώ. Να πρέπει να έχω κάπου τις πληροφορίες της πρότασης μου. Δηλαδή, την περιγραφή του έργου, τον προπολογισμό, τι ακριβώς θέλουν. Εγώ τούτα έβλεπα τα μέσω του ΔΥΠ, που τα έστελνα στα διάφορα τμήματα. Έρχονταν κοντά μου να διορθωθούν, να στείλουμε σχόλια. Λίγο... Το σημαντικό σε αυτή τη φάση, από τη στιγμή που ηλεκτρονικοποιείται η όλη διαδικασία, ναι,
είναι να αποφασιστεί ποιος καταχωρεί, ποιος βλέπει και ποιος καταχωρεί δεδομένα. Εμείς. Έτσι. Αν λοιπόν καταχωρείτε εσείς δεδομένα και όλοι οι υπόλοιποι απλά τα συγκεντρώνουν, τα γράφουν κάπου και σας τα δίνουν, αυτό θα συνεχιστεί να γίνεται. Έτσι, εσείς θα είστε 3-4 users της αστυνομίας που θα έχουν αυτή τη στιγμή, όπως είναι τώρα η υλοποιημένη πλατφόρμα, θα έχουν τα ίδια δικαιώματα. Δηλαδή θα βλέπετε, έχετε υποβάλει 50 έργα, υλοποιείτε. Ο καθένας θα βλέπει 50 έργα. Έτσι. Σε δεύτερη φάση θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την αλλαγή που συζητήσαμε πριν, δηλαδή να πούμε ότι αυτά τα 10 έργα τα χειρίζεται η Μαρίνα. Αυτά τα 15 έργα τα χειρίζεται η Κατερίνα και αυτά τα 20 έργα τα χειρίζεται η Αλεξάνδρα. Οπότε, όταν θα μπαίνετε στο σύστημα ο κάθε χρήστης, αυτό που σκέφτομαι τώρα, γιατί δεν το έχουμε αποφασίσει ακόμα πώς θα το υλοποιήσουμε, είναι να τα βλέπετε όλα, να μπορείτε να μπείτε και στους φακέλους, αλλά να μπορείτε να κάνετε λειτουργίες πάνω στα έργα μόνο για αυτά τα οποία έχετε δηλωθεί υπεύθυνος. Κάπως έτσι. Επίσης, πολύ σημαντικό, στα έργα της αστυνομίας δεν θα έχουν πρόσβαση, φαντάζομαι, άλλα τμήματα, γιατί έχουμε πολλά θέματα απόρριτα. Ποια τμήματα εννοείται? Ενώ τα έργα μας θα βλέπουν κι άλλοι. Όχι, βέβαια. Όχι. Είναι καθαρά δική σας. Δεν μπορεί κάποιος άλλος να μπει σε έργα σας, ούτε καν αυτό συζητάμε, ότι μπορεί να μην μπορείτε να μπείτε και σε έργα άλλου συναδέλφου, αν πρέπει. Αν πρέπει να γίνει αυτό. Ναι, αλλά όταν επειδή όντως σήμερα μιλάμε και για δημόσιους φορείς, επειδή έχει τύχει να έχουμε έργα με εμπιστευτικές πληροφορίες. Μέχρι τώρα η πρακτική, παρόλο που υπάρχει π.χ. και ένα Oasis, το Oasis π.χ. δεν καταχωρούνται τα έργα που έχουν εμπιστευτικές. Τέλος πάντων υπάρχει μια πιο ευαίσθητη κατάσταση όσον αφορά τις πληροφορίες. Εκείνα μένουν εκτός συστήματος. Πιθανώς σε αυτή την περίπτωση να μην πρέπει να μπουν κάποιες πληροφορίες και αυτές που είναι ευαίσθητες να πρέπει να παραμείνει εκτός συστήματος με την υφιστάμενη πρακτική του δημοσίου. Ακόμα μια πρόταση. Δεν ξέρω αν υπάρχει ήδη μέσα στο σύστημα. Μήπως θα ήταν καλά κατά τη διάρκεια υποβολής της πρότασης, αφού θα έχουμε, για παράδειγμα, εμείς 4 users, να δίνεις access σε ποιους δικαιούσε ποιος από τους users που δουλεύεις μαζί του να μπορεί να δει την πρόταση. Για παράδειγμα, μπορεί εγώ να μην πρέπει να δω μια πρόταση που θα πρέπει να βλέπει η Μαρίνα και μια άλλη συνάδελφος. Να το δούμε. Τώρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε σε πρώτη φάση είναι να δηλώνεται ένας υπεύθυνος ανά πρόταση και ανά έργο. Αυτό που λέτε εσείς είναι να δηλώνονται ομάδα έργου. Να δηλώνετε δηλαδή ότι εμείς, οι δύο αυτοί χρήστες... Ναι, απλά αυτό που λέω είναι σε περίπτωση που λείπει με άδεια, αν είμαι sick leave ή με οτιδήποτε, σημαίνει ότι δεν θα έχει κάποιος άλλος access πάνω για να δουλεύει. Εάν υπάρχει αυτό το restriction μόνο για έναν άτομο. Αυτό είναι ένα θέμα, ναι. Θα μπορεί ίσως να ad hoc να του αλλάζουμε το ρόλο εμείς να έχει δικαίωμα, κάπως έτσι. Πώς θα δώσεις δικαίωμα? Θέλει σκέψη, δεν μπορώ να σας απαντήσω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είναι κάτι εντάξει, που το είναι είχαμε... μια τροφή για σκέψη. Έτσι. Ναι, δεν διαφωνώ σε αυτό που λέτε. Όχι, όταν είπα να το σκεφτώ, εννοώ να το σκεφτώ στη συγκεκριμένη πλατφόρμα, γιατί δεν έχει ληφθεί υπόψη από την αρχή. Κοιτάξτε να δείτε. Ήδη η υλοποίηση της πλατφόρμας, επειδή ήταν σύνθετο έργο, δηλαδή αυτό που θα δούμε σήμερα, για να καταλάβετε, είναι το 5% του συστήματος. Το μεγάλο κομμάτι είναι το κομμάτι της υπηρεσίας μέσα, που είναι όλα αυτοματοποιημένα, για να μπορεί να κάνει ελέγχους, να κάνει αξιολογήσεις κτλ. Στο μέσα κομμάτι είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα, το οποίο βασίζεται στη διάρθρωση της υπηρεσίας. Δηλαδή, είναι άλλα πράγματα κάνουν η λειτουργία, άλλα πράγματα κάνουν οι συντονιστές, άλλα πράγματα κάνουν οι οικονομικοί υπεύθυνοι, άλλα πράγματα κάνουν οι προϊστάμενοι. Είναι τελείως διαφοροποιημένο το μέσα και πολύ πιο μεγάλο. Έτσι, εμείς βλέπουμε αυτή τη στιγμή την άκρη του παγόβουνου. Έτσι. Και για να μπορέσει να γίνει αυτό το σύστημα, έπεσε πάρα πολλή δουλειά και υπήρχαν και καθυστερήσεις. Και τώρα αυτό που επήγει είναι να βγει σε παραγωγή το σύστημα, για να μπορέσετε κι εσείς να βλέπετε τα πράγματα ηλεκτρονικά και να μπορείτε από εδώ και πέρα να κάνετε τα πράγματα ηλεκτρονικά. Οι επεμβάσεις τέτοιου τύπου, όπως είναι για παράδειγμα
το multi-user environment με ρόλους, ομάδες, υπευθύνους κτλ. Από την πλευρά του εξωτερικού χρήστη, δηλαδή του οργανισμού δικαιούχου, είναι μια μεγάλη αλλαγή, η οποία αν τη βάλουμε να την ξεκινήσουμε τώρα, θα αργήσει πάρα πολύ να τεθεί το σύστημα σε παραγωγή. Οπότε δεν συμφέρει κανέναν. Άρα θα το δούμε σε μεταγενέστερη φάση σίγουρα. Πάντως να πω λίγο μια παρένθεση σε αυτό που έλεγε και η κυρία Χατζικονόμου πριν, ότι τώρα που έχω μπει, ας πούμε, στα 2 tabs αυτά, έχω μπει με διαφορετικό οργανισμό, έτσι. Και είμαι στο tab απευθείας αναθέσεις. Εδώ, λοιπόν, ο προηγούμενος χρήστης με τον οποίο είχα μπει δεν βλέπει αναθέσεις, γιατί δεν έχει δηλωθεί σε κάποια απευθείας ανάθεση. Ο άλλος ο χρήστης, όμως, βλέπει απευθείας ανάθεση, εδώ, γιατί σε ένα έργο μέσα, στο έργο της πρόσκλησης αυτής, έχει δηλωθεί σαν αποδέχτης οργανισμός. Αυτός εδώ δηλαδή είναι ένας τεστ οργανισμός, στον οποίο ανήκει ο κύριος Αναστασιάδης Ανέστης, ο χρήστης. Έτσι. Γι' αυτό και βλέπει αυτή την απευθείας ανάθεση και γι' αυτό μπορεί να υποβάλει και πρόταση σε αυτή την απευθείας ανάθεση. Έτσι. Άρα οι απευθείας αναθέσεις είναι κλειστές, αναφέρονται σε συγκεκριμένους δικαιούχους και είναι τυπικού τύπου. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι υποχρεωτικό να δημιουργηθεί μια τέτοια εγγραφή στο σύστημα για να μπορέσετε να υποβάλλετε το έργο το οποίο έχετε ήδη λάβει έγκριση για να το υποβάλλετε. Έτσι. Υπάρχει τέτοια ανάθεση, θα έχει και notification στο ίδιο μας, ότι ξέρετε, έχει μπει για να μην μπαίνουμε συνέχεια μέσα στο πρόγραμμα. Νομίζω, ναι, υπάρχει. Είναι η πρόσκληση, ότι ναι, κανονικά ναι. Όταν δημοσιοποιείτε, θα σας έρχεται και ειδοποίηση, αφού έχετε δηλωθεί σαν οργανισμός. Και αυτό είναι ένα θέμα, για παράδειγμα, σε αυτό που συζητάγαμε πριν. Σε ποιο χρήστη θα έρχεται. Άμα έχετε 10 χρήστες που τους έχετε οργανώσει κτλ., σε ποιον χρήστη θα έρχεται η ειδοποίηση για την πρόσκληση. Δεν το ξέρει το σύστημα αυτό, γιατί δεν έχει δημιουργηθεί ακόμα η πρόταση. Ναι. Ναι, είναι κάθε κατάλογος, όπως σας είπα πριν, έχει πάρα πολλές πληροφορίες. Ναι, για να μπορείτε... οι στήλες είναι με τα νη, τα πράσινα, ναι. Ενώ που έχουν... Λοιπόν, καταρχήν να τα δούμε από την αρχή. Ναι. Έτσι, γιατί ο κατάλογος των προτάσεων είναι πολύ σημαντικός. Θα τον δείτε κι εσείς, θα το καταλάβετε, αλλά να τα δούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Έτσι. Ξεκινώντας λοιπόν από την πρώτη στήλη, έχουμε την προγραμματική περίοδο, η οποία είναι στάνταρ αυτή τη στιγμή. Το έργο στο οποίο έχει επιλεγεί να υποβληθεί η πρόταση. Ο κωδικός της πρότασης είναι ένας προσωρινός κωδικός, γιατί η πρόταση αυτή είναι υποδιαμόρφωση. Τον κανονικό κωδικό θα τον πάρει όταν θα υποβληθεί η πρόταση. Έτσι. Ο στόχος, η ημερομηνία έναρξης, η ημερομηνία ολοκλήρωσης, αν εμπλέκεται ο οργανισμός, το σύνολο των δαπανών, το σύνολο των εσόδων, η κατάσταση της πρότασης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό στοιχείο. Εδώ βλέπουμε ότι η πρόταση είναι υποδιαμόρφωση, ενώ σε άλλες περιπτώσεις μας δείχνει την κατάσταση της πρότασης. Η ημερομηνία υποβολής της πρότασης έχει τιμή μόνο όταν είναι υποβεβλημένη η πρόταση. Πάμε λοιπόν στο σύμβολο αυτό, είναι ο αριθμός εκδόσεων υποδιαμόρφωση. Και αυτό είναι ένα στοιχείο, έτσι, ότι, δηλαδή, για παράδειγμα, εδώ βλέπετε ότι επειδή η πρόταση αυτή είναι σε κατάσταση υποδιαμόρφωση, σου λέει το σύστημα ότι έχεις μία έκδοση σε κατάσταση υποδιαμόρφωση. Δηλαδή μια έκδοση που τη δουλεύεις. Τη φτιάχνεις αυτή τη στιγμή. Έτσι. Και σε συνδυασμό με αυτό το στοιχείο, είναι ουσιαστικά ότι αυτή η αίτηση, η πρόταση, έχει αριθμό έκδοσης 1, είναι η πρώτη έκδοση και είναι και σε διαμόρφωση. Έτσι. Εδώ, για παράδειγμα, έχουν υποβληθεί 3 εκδόσεις. Έτσι. Αυτή εδώ είναι η τρίτη και δεν υπάρχει καμία σε υποδιαμόρφωση. Η κατάσταση της έκδοσης, η ημερομηνία υποβολής της έκδοσης, ο αριθμός της έκδοσης, εδώ είναι τα δύο στοιχεία, είναι η προσωρινή επιλογή, για την οποία ενημερώνεστε μέσω του συστήματος,
Στις απευθείας αναθέσεις, στη διαδικασία αξιολόγησης απευθείας ανάθεσης, η προσωρινή και η οριστική επιλογή είναι ένα πράγμα, απλά είναι κοινός ο κατάλογος. Έτσι. Ουσιαστικά, οριστική επιλογή γίνεται μετά την αξιολόγηση. Αν έχει υποβληθεί ένσταση από την πλευρά σας, που και αυτό νομίζω δεν υποβάλλονται ενστάσεις στις απευθείας αναθέσεις, πότε καταχωρήθηκε και από ποιον καταχωρήθηκε η πρόταση. Άρα η κατάσταση, η πρόταση, οι επιλογές που υπάρχουν για μένα, άμα είναι αξιολογημένη η πρόταση, άμα είναι υποβεβλημένη, υποβλήθηκε από δικαιούχο. Άμα είναι αξιολογημένη, αξιολογήθηκε από εσάς. Σωστά. Έχει προτάσεις που φαίνονται ότι είναι εγκριμένες πριν να πάει στο στάδιο της υλοποίησης. Πού είναι το? Η εγκεκριμένη εκεί, νομίζω. νομίζω. Δεδομένα είναι αυτά. Ναι, ότι θεωρείται ότι, ας το πούμε, εκεί το έχουμε πλέον εγκρίνει και βρίσκεται σε υλοποίηση. Επίσης, θα φύγει από πρόταση. Είναι αυτό που θα δούμε στην συνέχεια, το πώς μεταβαίνει από πρόταση σε έργο. Σε έργο. Έτσι, όταν δηλαδή γίνει οριστική επιλογή και ολοκληρωθεί η διαδικασία αξιολόγησης, η πρόταση μεταβαίνει στον κατάλογο τα έργα μου. Επίσης, δύο ακόμα στήλες είναι αν η συγκεκριμένη έκδοση είναι τελευταία έκδοση, εδώ, και αν επιτρέπεται η δημιουργία νέας έκδοσης. Αυτά θα φύγουν ούτως ή άλλως. Είναι για λόγους testing έχουν μπει. Εδώ, Βάσιλη, να πούμε ότι ακριβώς αν δείτε ξανά, ίσως επειδή ήταν στην αρχή, βλέπετε ότι αριστερά είναι οι προτάσεις μου και τα έργα μου. Άρα είναι ακριβώς για να μπορεί κάποιος φορέας που έχει πάρα πολλά, να μπορεί να ξεχωρίζει ποια αυτή τη στιγμή βρίσκονται σαν προτάσεις για έλεγχο που αναμένουν να γίνουν έργα και να υπογραφτεί συμφωνία επιδότησης και ποια πλέον είναι σε υλοποίηση που είναι τα έργα μου. Άρα θα μπορείτε να εντοπίζετε πόσα έχω τώρα αυτή τη στιγμή στη διεύθυνση υποέλεγχο και πόσα έχω υποηλοποίηση. Γιατί έχει τύχει να γίνεται ένας χαμός, οπότε εντάξει. Έχει κάποια απορία άλλη που μπορούμε να... Κανονικά, μια και μιλήσαμε πριν για απόρριτα και διαβαθμισμένα γενικά, απαγορεύεται κανονικά τα διαβαθμισμένα να κινούνται με ηλεκτρονικά μέσα και διαβαθμισμένα. Έχει και κατηγορίες που μπορεί να μην έχουμε μες στο νου μας το διαβαθμισμένες. Π.χ. πράγματα που αφορούν την επιχειρησιακή ικανότητα των σωμάτων ασφαλείας. Άρα, κανονικά πρέπει να έχουμε κάποιες κατευθυντηρίες γραμμές που πρέπει να τις βγάλετε για το πώς να περνούνται κάποιες πληροφορίες και ποιες στο όψα. Το όψα, γι' αυτό είπαμε ότι όταν ξέρουμε ότι δεν θα μπαίνει στο σύστημα, μπορεί να γίνει σαν έργο γενική πληροφορία, απλά για να υπάρχει δημιουργημένο, αλλά η πληροφορία να μείνει εκτός. Απλώς να πρέπει να ξεκαθαριστεί απόλυτα, γιατί έχει ένα λίγο gray area στο ποια είναι περιορισμένη χρήση. Και αν δεν κάνω λάθος, η νομοθεσία μιλάει για έγγραφα ζωτική σημασία και λοιπά που μπορεί να μην εμπίπτουν στον ορισμό του απόρριτου ή εμπιστευτικού. Εμείς εξαρτώμαστε και από το τι ορίζει ο ίδιος ο φορέας, ενώ που μας το ορίζει μας εν τούτης της διαβάθμισης. Οπότε, ανάλογα με εκείνον, είναι έτσι που λειτουργούσαμε μέχρι τώρα, γιατί όντως έχει διάφορα επίπεδα εμπιστευτικότητας, οπότε θα πρέπει να το δούμε πιο... Okay. Έχει κάποιος άλλος απορία για το κομμάτι της πρότασης? Απλώς διευκρινίστε μας πότε αρχίζουμε να προσθέτουμε στοιχεία ως υποβολή πρότασης. Προηγείται μια διαβούλευση όπου οριστικοποιούνται περίπου οι δαπάνες, οι εταίροι κτλ. Μαζί σας, ή απλώς ξεκινάμε και βάζουμε... Είναι ότι θεωρητικά υπάρχει, είτε μπορεί να έχει απόφαση υπουργικού, επειδή είμαστε τώρα δημόσιοι φορείς εδώ, τέλος πάντων. Υπάρχουν επίσης και κάποια που είναι specific actions. Φαντάζομαι έχει κάποιους φορείς εδώ που ήταν απευθείας και ήταν specific action. Οπότε και εκεί είναι μία απόφαση που υπάρχει και είναι δεδομένη. Επομένως, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν τίθεται θέμα, διότι ακριβώς είναι ένα έργο που απλά θα πρέπει να μπει κατευθείαν στο σύστημα. Εμείς όταν θα κάνουμε την πρόσκληση που είπαμε, είναι με τα πολύ βασικά στοιχεία. Δηλαδή προϋπολογισμών, τίτλων, έργου, κωδικών.
πάρα πολύ γενικά, ούτως ώστε να μπορέσετε εσείς να τα βάλετε ως να ήταν ένα Word document που δουλεύετε μέχρι σήμερα. Οπότε τα σημεία που ήδη γνωρίζετε και θα κάνετε, όπως κάνετε τώρα, θα τα κάνετε και μέσω του συστήματος. Δεν αλλάζει κάτι στη διαδικασία αυτή καθ' αυτή. Δηλαδή, αν εσείς πρέπει να κανονίσετε ποιοι θα είναι εταίροι σας, ποιος θα είναι προπολογισμός, πάλι θα πρέπει να το κάνετε. Απλά θα το απεικονίσετε μέσα σε μια οθόνη και όχι σε ένα Word document. Τουλάχιστον το τελικό αποτέλεσμα θα πρέπει να εμφανιστεί στην οθόνη. Εσείς μπορεί να κάνετε δική σας διεργασία για να οριστικοποιήσετε μια πρόταση έργου. Okay. Έχει κάποιος κάτι άλλο? Να προχωρήσουμε. Okay. Ωραία. Λοιπόν, όπως είπαμε λοιπόν, και όπως αναφέρθηκε και τώρα στην τελευταία ερώτηση, η τελική πρόταση η οποία θα χρηματοδοτηθεί και θα γίνει σε εισαγωγικά έργο για να τεθεί σε υλοποίηση, θα προκύψει μέσα από μια διαδικασία ενδεχομένως υποβολής νέας έκδοσης. Έτσι. Δηλαδή, εσείς έχετε ουσιαστικά στα χέρια σας ένα έργο που είναι εγκεκριμένο και θα πρέπει να το υποβάλλετε στο σύστημα. Η υπηρεσία θα ανοίξει μια απευθείας ανάθεση για να μπορέσετε να το υποβάλλετε. Θα συμπληρώσετε τις φόρμες. Η έλεγχη είναι λιγότερη στην απευθείας ανάθεση. Είναι κυρίως περισσότερο σε σχέση με ποσά κτλ. Να συμβαδίζουν με αυτά που δηλώνονται. Θα υποβληθεί η πρόταση και στο πλαίσιο της διαδικασίας ελέγχου, εφόσον κάποια στοιχεία δεν είναι σωστά ή είναι λυπή, θα σας δοθεί η ευκαιρία να δημιουργήσετε καινούργια έκδοση για να μπορέσετε να συμπληρώσετε τα στοιχεία αυτά. Πάλι με τις ίδιες φόρμες, δηλαδή, αυτό που είπαμε, αντιγράφεται η παλιά, η υποβεβλημένη έκδοση, δημιουργείται ένα πλήρες αντίγραφο αυτής, το οποίο μπορείτε να αλλάξετε, να επικαιροποιήσετε ή να επεκτείνετε. Το οποίο επίσης θα υποβάλλετε στην υπηρεσία. Επίσης, μπορεί εσείς να διαπιστώσετε ότι κάποια στοιχεία που έχετε υποβάλει δεν είναι σωστά ή δεν είναι επίκαιρα. Θα πρέπει να επικοινωνήσετε με την υπηρεσία κατά τη διαδικασία της αξιολόγησης για να σας δώσει αυτό το δικαίωμα, να σας ανοίξει δηλαδή τη δυνατότητα δημιουργίας και υποβολής νέας έκδοσης για να επικαιροποιήσετε την πρότασή σας. Έτσι. Άρα, το κομμάτι της απευθείας ανάθεσης είναι ένα συνεργατικό, ένα ιδιαίτερα συνεργατικό κομμάτι. Έτσι. Η αξιολόγηση δεν έχει την έννοια του να επιλέξω κάποιον μεταξύ 10 για να του αναθέσω το έργο, όπως γίνεται στις προσκλήσεις, όπου πολλοί δικαιούχοι, πολλοί αιτητές, ας το πούμε έτσι, μπορούν να υποβάλουν πρόταση για ένα συγκεκριμένο έργο που έχει τεθεί σε πρόσκληση. Στην απευθείας ανάθεση, μόνο ο οργανισμός ο οποίος έχει δηλωθεί για το έργο μπορεί να υποβάλει και με αυτόν τον οργανισμό χέρι-χέρι θα γίνει και η διαμόρφωση του τελικού έργου, το οποίο θα χρηματοδοτηθεί σε επίπεδο συμμετεχόντων, σε επίπεδο δαπανών, σε επίπεδο περιόδων, γενικότερα οτιδήποτε πρέπει να περιλαμβάνει η αίτηση, το έντυπο της πρότασης. Κατά τη διαδικασία λοιπόν αυτή του ελέγχου, όταν θα σας ανοίξει το δικαίωμα για να υποβάλλετε νέα έκδοση, θα σας έρθει η ειδοποίηση στο email και στο σύστημα. Στην περίπτωση αυτή, λοιπόν, θα έχετε την δυνατότητα, θα φανεί εδώ, τώρα δεν έχει δοθεί πουθενά δικαίωμα δημιουργίας νέας έκδοσης. Για να δω λίγο αν έχουμε κάποιο τέτοιο παράδειγμα. Όχι, να δω λίγο τη σημειώ. Δώστε μου 2 λεπτά μόνο να βρω την περίπτωση αυτή. Ωραία.
Θα υποβάλω λοιπόν αυτήν την πρόταση. Κάτι πολύ σημαντικό στο πλαίσιο της απευθείας ανάθεσης. Σας δίνεται η δυνατότητα να ενημερώσετε και τα στοιχεία του έργου. Το έργο είναι αυτό το οποίο έχει ουσιαστικά προσδιοριστεί στο πλαίσιο της πρόσκλησης. Έτσι, δηλαδή, είναι αυτό για το έργο για το οποίο καλείστε, είναι αυτό που έχετε συμφωνήσει, έχετε λάβει έγκριση, έχει καταχωρηθεί στο σύστημα και έχει δημιουργηθεί μια απευθείας ανάθεση για αυτό το συγκεκριμένο έργο και εσείς έρχεστε να υποβάλλετε πρόταση. Να κουμπώσετε δηλαδή την εξειδίκευση της πρότασής σας σε αυτό το έργο το οποίο έχει καταχωρηθεί από την υπηρεσία. Έχετε δυνατότητα να ενημερώσετε και κάποια στοιχεία του έργου απευθείας, κάτι που δεν έχουν οι υπόλοιποι δικαιούχοι, αυτοί που συμμετέχουν σε προσκλήσεις, έτσι, όπως για παράδειγμα τον κωδικό, την ονομασία, τον προϋπολογισμό και τη χρονική διάρκεια. Έτσι. Αυτά μπορείτε να τα κάνετε μόνο όταν η πρόταση σας είναι σε κατάσταση υποδιαμόρφωση. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη λοιπόν πρόταση θα πρέπει να καταχωρήσω κάποια στοιχεία για να μπορέσω να την υποβάλω. Έτσι. Εδώ έχει δηλωθεί. Θα βάλω και εδώ στοιχεία. Ωραία. Θα πάω να κάνω την υποβολή μου. Μου το βγάλει αυτό. Λοιπόν, η πρόταση έχει υποβληθεί. Έτσι. Μπαίνω λίγο τώρα στο εσωτερικό σύστημα, που όπως βλέπετε έχει πολύ μεγαλύτερο μενού. Έτσι, λοιπόν, η APAN 4567.
Εδώ λοιπόν, σαν εσωτερικός χρήστης, που βλέπω πλέον την υποβεβλημένη πρόταση, έτσι, μπορώ να δώσω να ορίσω, ουσιαστικά να σας δώσω το δικαίωμα στον φορέα που υπέβαλε την πρόταση να δημιουργήσει νέα έκδοση. Έτσι, οπότε στην προκειμένη περίπτωση είναι αυτή εδώ. Μου δημιουργείται εδώ, μου εμφανίζεται η λειτουργία δημιουργία νέας έκδοσης. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δημιουργήθηκε η δεύτερη έκδοση, αν βλέπετε εδώ, έτσι, της συγκεκριμένης πρότασης, η οποία πρόταση, σαν πρόταση είναι υποβεβλημένη, έτσι. Αλλά έχω μία έκδοση σε κατάσταση υποδιαμόρφωση, που είναι η δεύτερη έκδοση. Έτσι, η έκδοση 2. Αυτήν λοιπόν μπορώ πάλι να τη διαχειριστώ, είναι ξεκλειδωμένη. Μπορώ να υποβάλω, να αλλάξω τα στοιχεία, έτσι, να κάνω ενημέρωση των στοιχείων, να καταχωρήσω άλλα στοιχεία, έτσι, και να κάνω πάλι υποβολή. Αφού δηλαδή ολοκληρώσω την τροποποίηση που θέλω να κάνω, θα κάνω υποβολή της νεότερης έκδοσης και θα αποκτήσει και αυτή η κατάσταση υποβεβλημένη. Η υπηρεσία τώρα από το εσωτερικό σύστημα πάντα βλέπει, σαν πρώτη, την τελευταία υποβεβλημένη έκδοση. Έτσι. Και έχει και τη δυνατότητα, υπάρχει εργαλείο που έχει αναπτυχθεί στο εσωτερικό πληροφοριακό σύστημα, με το οποίο η υπηρεσία μπορεί να συγκρίνει την τρέχουσα έκδοση με την προηγούμενη. Δηλαδή, να δει τι αλλαγές έχουν γίνει, έτσι ώστε να μπορέσει να καταλάβει καλύτερα και να κάνει πιο γρήγορα το έργο της αξιολόγησης, έτσι, του ελέγχου. Να διαπιστώσει δηλαδή τι έχει αλλάξει, από το να το ψάχνει λέξη-λέξη κτλ. Γιατί τώρα πλέον δεν υποβάλλονται ηλεκτρονικά τα έγγραφα σαν Word ή σαν PDF για να τα βάλεις σε ένα εργαλείο με mail, για να τα βάλεις σε ένα εργαλείο και να κάνεις compare. Έτσι, τώρα υποστηρίζεται αυτό μέσα από το πληροφοριακό σύστημα. Άρα λοιπόν, όταν ολοκληρωθεί ο έλεγχος και δεδομένου ότι στις απευθείας αναθέσεις δεν υπάρχει διαδικασία προσωρινής επιλογής όπου θα σας ανακοινωθούν τα αποτελέσματα, θα υπάρχει δικαίωμα ένστασης και ούτω καθεξής, γιατί δεν υπάρχουν πολλοί συμμετέχοντες, είναι μόνο ένας. Αυτό όλο παραλείπεται και γίνεται αυτοματοποιημένα. Στο τέλος θα ενημερωθείτε ότι έχει γίνει οριστική επιλογή της πρότασής σας και θα φαίνεται πλέον στον κατάλογο τα έργα μου. Όπου εδώ πλέον περνάμε σε μία άλλη φάση που έχει να κάνει με τη διαχείριση του έργου. Δηλαδή, έχουμε κλείσει το κομμάτι της υποβολής της πρότασης. Η πρόταση έχει αξιολογηθεί. Στο τέλος της διαδικασίας αυτής υπάρχει μία πρόταση η οποία έχει αξιολογηθεί θετικά, έχει εγκριθεί για υλοποίηση, άρα έχει δημιουργήσει ουσιαστικά ένα έργο και περνάμε στη φάση της διαχείρισης και της υλοποίησης του έργου. Όπου εδώ λοιπόν, εδώ ξεκινούν οι διαδικασίες που έχουν να κάνουν με τροποποιήσεις, δηλαδή ξεκίνησε το έργο, έχω υπογράψει μια συμφωνία επιδότησης, οπότε σε επόμενο βήμα, μετά από 6 μήνες ή από 1 χρόνο, απαιτείται η αλλαγή, κάποια αλλαγή. Θα δούμε τη διαδικασία μετά το διάλειμμα, πώς γίνεται η τροποποίηση του έργου, που είναι παρόμοια διαδικασία με την πρόταση. Δηλαδή και εδώ ουσιαστικά δημιουργείται νέα έκδοση του έργου, για να μπορέσουμε να αλλάξουμε τα στοιχεία που έχουμε αιτηθεί και πάλι αυτό αξιολογείται και υπάρχει μια συνεργασία πλέον. Δεν είναι τυπική αξιολόγηση, όπως είναι σε επίπεδο πρότασης. Υπάρχει μια διαδικασία μέσα από την οποία θα οριστικοποιηθεί η συγκεκριμένη νέα έκδοση, αυτή δηλαδή που αφορά την τροποποίηση της συμφωνίας επιδότησης και θα τεθεί σε εφαρμογή. Και το δεύτερο μεγάλο κομμάτι είναι τα αιτήματα. Έτσι, δηλαδή, αφού έχω ένα έργο σε υλοποίηση, πώς υποβάλλω, πώς συντάσσω και πώς υποβάλλω αίτημα πληρωμής, το οποίο θα μπει σε μια ροή για την αξιολόγησή του από την υπηρεσία. Θα μου ανακοινωθεί ένα αποτέλεσμα, στο οποίο έχω βέβαια δικαίωμα να υποβάλω ένσταση
αν ας πούμε έχουν απορριφθεί κάποιες δαπάνες. Αλλά αυτά νομίζω ότι να μην τα ξεκινήσουμε τώρα, μια και έχουμε 1/4 μόνο για το διάλειμμα, να τα δούμε στο δεύτερο κομμάτι, στο δεύτερο session, αν συμφωνείτε κι εσείς. Οπότε, αν υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις για την διαδικασία υποβολής πρότασης. Σίγουρα θα το δείξουμε το έργο. Ναι, ωραία. Το έργο, λοιπόν, η οθόνη του έργου είναι παρόμοια με την πρόταση, απλά έχει πιο πολλή πληροφορία. Έτσι. Και εδώ είναι πάλι διαμορφωμένη με tabs, έτσι, όπου περιλαμβάνονται σίγουρα όλα τα στοιχεία τα οποία έχουμε υποβάλει σαν πρόταση. Έτσι. Αυτά τα δύο πρώτα κομμάτια είναι ουσιαστικά στοιχεία της πρότασης, όπως και οι δείκτες, μόνο που στην περίπτωση των δικτών, εδώ έχουμε και τον απολογισμό των δικτών που οφείλουμε να κάνουμε, έτσι. Είτε μέσω αιτημάτων πληρωμής, όπου σε κάθε αίτημα πληρωμής δηλώνουμε την τιμή του στόχου που έχουμε υλοποιήσει μέχρι την τρέχουσα περίοδο, είτε μέσω των δικτών Ιουνίου-Δεκεμβρίου. Οι δαπάνες της πρότασης παραμένουν όπως είναι, γιατί είναι δαπάνες πρότασης, οι δικαιούχοι κτλ., οι κατανομές, οι συμβάσεις, οι οποίες μπορούν να ενημερωθούν, να προσθεθούν νέες συμβάσεις. Έτσι, και μετά έχουμε το πολύ σημαντικό tab των αιτημάτων πληρωμής, όπου από εδώ βλέπουμε τα αιτήματα που έχουμε υποβάλει και μπορούμε να μπούμε σε μια άλλη μεγάλη οθόνη που αφορά το αίτημα πληρωμής, να δείξουμε μια τέτοια, έτσι, επιτροχάδιν, τώρα θα τη δούμε και στη συνέχεια. Έτσι, το αίτημα πληρωμής έχει τη δική του μεγάλη οθόνη, τα δικά του πολλά στοιχεία, με οικονομικά στοιχεία, παραστατικά, διαφόρων κατηγοριών, τις συμβάσεις που έχουν υλοποιηθεί, ενέργειες δημοσιότητας, δείκτες αποτελέσματος, προβλήματα και αιτήματα για διευκρινήσεις. Και ένα επίσης σημαντικό tab είναι αυτό που λέγαμε πριν για τις τροποποιήσεις της ανανεώσης συμφωνίας επιδότησης, όπου αυτό μπορούμε να το κάνουμε μέσα από αυτό τον υποφάκελο. Δηλαδή να συντάξουμε και να υποβάλουμε ένα αίτημα τροποποίησης, ένα αίτημα ανανέωσης συμφωνίας επιδότησης και να απαντήσουμε σε διάφορα αιτήματα διευκρινήσεων που θα μας κάνει η υπηρεσία. Και τέλος υπάρχουν οι επιτόπιοι έλεγχοι, οι οποίοι πραγματοποιούνται από την υπηρεσία και παρουσιάζονται σε διακριτό διακριτό υποφάκελο στο φάκελο του έργου, όπου και εδώ εσείς λαμβάνετε πληροφορίες σχετικά με τα αποτελέσματα των ελέγχων. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι το έργο, κυρίως όσον αφορά τα αιτήματα και τα αιτήματα πληρωμής, τις εκθέσεις αναφοράς και τα αιτήματα τροποποίησης και ανανέωσης, και θα το δούμε αμέσως μετά το διάλειμμα. Να σημειώσω επίσης ότι, όπως ήδη είπαμε και με την υπηρεσία, θα κοιτάξουμε μέχρι από την επόμενη εβδομάδα ουσιαστικά να σας δώσουμε πρόσβαση, να φτιάξουμε δηλαδή τους οργανισμούς σας στο σύστημα και να σας δώσουμε πρόσβαση στο τεστ περιβάλλον, γιατί όπως και να το κάνεις, όσο πιο πολύ το ελέγξουν ένα σύστημα, τόσο το καλύτερο για όλους, και για να βγει σε παραγωγή όσο πιο έτοιμο γίνεται και να μην έχουμε εκεί διάφορων τύπου σκαμπανεβάσματα. Οπότε, αφού σας δώσουμε την πρόσβαση, θα εκτιμούσαμε πολύ να το αξιολογήσετε με επίοικια και να καταγράψετε τις παρατηρήσεις σας για να μπορέσουμε να τις υλοποιήσουμε το συντομότερο δυνατό. Ακριβώς μετά το πέρας αυτών των ενημερωτικών σεμιναρίων, εμείς θα σας στείλουμε κάποια σημεία για το πώς θα προχωρήσει, ποια είναι κάποια ερωτήματα που τέθηκαν σήμερα με απαντήσεις, πώς μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας περαιτέρω, και επόμενα βήματα θα έχετε συνεχή ενημέρωση για το πώς θα προχωρούμε. Επίσης, να πούμε ότι θα γίνει αυτό που είπε τώρα ο Βασίλης με ένα περιβάλλον τεστ και θα έρθει και σύντομα και η μέρα που θα ξεκινήσει επίσημα. Εκεί επίσης θα ζητήσουμε να δείτε τα έργα που για όσους έχουν ήδη έργα υπό υλοποίηση,
Θα ζητήσουμε να μπείτε και εσείς με τη σειρά σας να ελέγξετε αυτά τα στοιχεία που έχουμε βάλει εμείς, ότι θα βεβαιωθούμε ότι πράγματι και εσείς συμφωνείτε με τα στοιχεία που έχουμε βάλει, και οπότε και εκεί θα χρειαστούμε τη δική σας συμβολή για να μην υπάρξει κάποιο λάθος στην πληροφόρηση του συστήματος. Απλά έτσι για τα επόμενα βήματα, για να γνωρίζετε. Υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να δούμε? Έχουμε ακόμα λίγα λεπτά, γιατί είναι μέχρι τις 11 το διάλειμμα. Ναι. Εσύ που κάνουμε την πρόταση, λέτε ότι θα βάζουμε ένα κωδικό έργου και μετά όμως όταν εγκρίνεται θα μας έρχεται ο κωδικός, κάτι τέτοιο είχατε πει, για τον κωδικό έργου? Όχι. Να το ξαναδούμε λίγο αυτό. Πώς τη διαδικασία, η οποία έχει ένα κομμάτι ηλεκτρονικό, έχει ένα κομμάτι μη ηλεκτρονικό. Μη ηλεκτρονικό εννοώ μέσω του συστήματος. Έτσι. Από ποιον οργανισμό είστε? Οδοντιατρικές υπηρεσίες. Οδοντιατρικές υπηρεσίες. Λοιπόν, ας πούμε λοιπόν ότι θέλετε να υλοποιήσετε ένα έργο που αφορά τα διαρθρωτικά, τα συγκεκριμένα ταμεία. Φαντάζομαι ότι με κάποιο τρόπο αυτό το έργο θα εγκριθεί εκτός συστήματος. Έτσι, κάποιοι θα συζητήσουν μεταξύ τους, και υπουργοί, δεν ξέρω εγώ τι, και θα πούνε ότι πρέπει αυτό το έργο να υλοποιηθεί και μάλιστα να υλοποιηθεί από τις οδοντιατρικές υπηρεσίες. Έτσι, γιατί θα ωφελήσει τους μετανάστες κτλ. Ας πούμε, με δωρεάν παροχές κτλ. Αυτό λοιπόν το εγκεκριμένο σε εισαγωγικά έργο, έτσι, θα φτάσει κάποια στιγμή στην Διεύθυνση Ευρωπαϊκών Ταμείων και η Διεύθυνση θα το καταχωρήσει μέσα στο σύστημα, βάζοντας κάποια ενδεικτικά στοιχεία, γιατί μπορεί να μην τα ξέρει. Μπορεί το έργο ακόμα να μην είναι όριμο, να μην έχει πλήρως οριμάσει και να έχει πλήρη στοιχεία, έτσι. Στη συνέχεια, από τη στιγμή που έχει συμφωνηθεί ότι αυτό το έργο θα το υλοποιήσουν οι οδοντιατρικές υπηρεσίες, θα φτιάξει μια απευθείας ανάθεση, θα εντάξει το έργο μέσα στην απευθείας ανάθεση και θα ορίσει ότι ο οργανισμός ο οποίος είναι δικαιούχος είναι οι οδοντιατρικές υπηρεσίες. Θα δημοσιεύσει την ανάθεση σε επόμενο βήμα. Εσάς θα λάβετε μια ειδοποίηση ότι έχει δημοσιευθεί η συγκεκριμένη ανάθεση που σας αφορά. Θα μπείτε στο σύστημα και το πρώτο που θα κάνετε είναι να καταχωρήσετε μια πρόταση για αυτό το έργο. Η πρόταση είναι ένα σύνολο από στοιχεία που αφορούν το φάκελο της πρότασης, αλλά υπάρχουν και κάποια επιμέρους στοιχεία, τα οποία η πρόταση τα κληρονομεί από το έργο που έχει σχεδιαστεί. Το έργο το οποίο δεν έχει ακόμα φορέα, δεν είναι ακόμα πρόταση. Έτσι. Ας πούμε το πρώτο χαρτάκι που έλεγε ότι το έργο θα είναι για τους μετανάστες, οδοντιατρικές παροχές ύψους 500.000 ευρώ. Αυτό που έχει καταχωρηθεί αρχικά στο σύστημα. Όταν θα καταχωρήσετε την πρότασή σας, έτσι, και θα συμπληρώσετε όλα αυτά τα στοιχεία που είπαμε, ενδεχομένως να χρειαστεί να αλλάξει ο προϋπολογισμός του αρχικού έργου. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αν μείνει όπως είναι και τελικά δεν είναι σωστός, είναι μικρότερος, δεν θα μπορέσετε να υποβάλλετε την πρόταση, γιατί εσείς θα δηλώνετε δαπάνες 600.000 ευρώ και ο προϋπολογισμός του έργου θα είναι 500.000. Έτσι. Επίσης, μπορεί να θέλετε να αλλάξετε τον κωδικό του έργου. Γιατί τέθηκε ότι ο κωδικός αυτός ή η περιγραφή του ή η ονομασία του πρέπει να διαφοροποιηθεί στη συνέχεια. Έτσι. Αυτά μπορείτε να τα κάνετε μέσω της λειτουργίας που αλλάζετε συγκεκριμένα στοιχεία του έργου, του αρχικού έργου. Έτσι ώστε να μπορέσει η πρόταση μετά να είναι in line με αυτό το έργο. Αυτή ήταν η δεύτερη μου ερώτηση ακριβώς, γιατί αντιλήφθηκα ότι θα βγει μια πρόταση με κάποιον προϋπολογισμό, όπως μας είπατε. Αν εμείς όμως εκτιμούμε ότι ο προϋπολογισμός ενδεχομένως να είναι μεγαλύτερος, μέχρι πόση απόκληση από την εκτίμηση σας θα μπορούμε ή δεν υπάρχει αυτό? Να πούμε πρακτικά, έτσι λίγο. Για τις απευθείας αναθέσεις μόνο μιλάμε, γιατί εκεί είναι πιο ευέλικτος η υλοποίηση και η ένταξη έργων. Δεν είναι όπως μια ανταγωνιστική διαδικασία που είναι συγκεκριμένος ο προϋπολογισμός, δεν μπορείς να υπερβείς, είναι πιο αυστηρά. Στις απευθείας αναθέσεις, επειδή απευθείας είναι ακριβώς ότι μόνο εσείς μπορεί να υλοποιήσετε το συγκεκριμένο έργο, άρα υπάρχει αυτή η ευελιξία. Επομένως, έρχεστε εσείς αρχικά και λέτε, είναι αυτό το budget, ο προϋπολογισμός που θέλουμε για το έργο είναι αυτός.
δημιουργούμε εμείς σαν διεύθυνση την πρόσκληση. Βάζουμε έναν κωδικό με βάση αυτά που μας είπατε. Βάζουμε έναν τίτλο που εσείς μας εισηγηθήκατε όταν κάνατε την εισήγησή σας. Και επειδή πάντα ζητούμε, πέστε μας πόσα χρειάζεστε για να υλοποιήσετε αυτόν το έργο, επομένως με βάση εκείνη την πληροφορία πάμε και βάζουμε τον προϋπολογισμό του έργου. Υποβάλλετε εσείς την πρότασή σας. Όπως τώρα όμως που εμείς διαβάζουμε την περιγραφή, το λογιστήριο μας ελέγχει τις δαπάνες που έχετε υποβάλει. Μπορεί να εντοπιστούν λάθη ή να αντιληφθούμε ότι ξέρετε, ναι, μπορεί να ήταν έτσι η περιγραφή, αλλά στην πορεία όταν διαβάζω τις λεπτομέρειες της πρότασης, συνειδητοποιώ ότι τελικά έχει μία επιλέξιμα μέσα, υπήρχαν λάθη στους προϋπολογισμούς. Φυσικά θεωρούμε ότι θα μειωθούν κάποια θέματα με λάθη, δηλαδή π.χ. αν κάποιος κάνει αθροιστικό λάθος, θεωρητικά θα μειωθούν κάποια από αυτά, γιατί θα υπάρχει αυτός ο έλεγχος στην υποβολή πρότασης. Αλλά για χάρη παραδείγματος. Ή εσείς στην πορεία, μέχρι να γίνει η ολοκλήρωση του ελέγχου, συνειδητοποιήσετε ότι έβαλα αυτά, αλλά θέλω να βάλω ακόμα κάτι της έξτρα. Οπότε υπάρχει ευελιξία στη δική σας κατάσταση της απευθείας ανάθεσης να τροποποιήσετε και τον προϋπολογισμό, νομίζουμε ότι μας επεξηγείτε γιατί π.χ. θέλετε αύξηση. Εμείς μπορεί να σας πούμε, με αυτά φαίνονται μη επιλέξιμα. Οπότε τελικά να μειωθεί ο προϋπολογισμός που έχει τύχει. Μπορεί να έχουμε πει ότι αυτοί είναι οι δείχτες εκρών αποτελέσματος, αυτό πρέπει να βάλετε. Αλλά πάλι, όταν διαβάζουμε την πρόταση σας εσωτερικά, να συνειδητοποιούμε ότι, ξέρετε, τελικά ήταν κάποιος άλλος δείχτης που πρέπει να μπει. Και υπόψη ότι οι δείχτες εκρών, η προτεραιότητα η δική μας είναι να δούμε αν εντάσσονται στους δείχτες που έχουν τεθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Είναι εκείνοι οι κοινοί δείχτες που έχουμε μπει σε άλλες συναντήσεις, όπου είναι προτεραιότητα για εμάς να δούμε αν το έργο σας μπορεί να μετρήσει, να συμβάλλει μάλλον στη μέτρηση κάποιων από αυτών των δικτών. Άρα εμείς πάντα ξεκινάμε από εκείνον το σημείο και μετά μπορεί να προσθέσετε καινούριους δείχτες εσείς, οι δημόσιοι φορείς. Υπάρχει αυτή η μεγάλη ευελιξία μέχρι τελικά να οριστικοποιηθεί μια πρόταση. Αυτές τις αλλαγές θα τις βλέπετε στις εκδόσεις. Θα μπορεί δηλαδή εκεί που θα έχετε σχόλια από εμάς και θα σας λέμε, ξέρετε, αυτά φαίνονται μη επιλέξιμα. Αυτόν έπρεπε να μπει και αυτός ο δείχτης. Έπρεπε να γίνει αυτή η αλλαγή. Με τη νέα έκδοση που θα πρέπει να μας υποβάλλετε, θα μπορείτε να κάνετε τις εν λόγω αλλαγές. Να επισυνάψετε αρχεία, να κάνετε ό,τι θέλετε, προκειμένου να συμφωνήσουμε σε μια τελική μορφή και να γίνει πλέον οριστικοποίηση για να συμφωνήσουμε και να προχωρήσουμε στη συμφωνία επιδότησης. Υπόψη η συμφωνία θα είναι πάλι hard copy με υπογραφές, διότι δεν έχει ενταχθεί ακόμα ηλεκτρονική υπογραφή. Οπότε σε αυτήν τη φάση τουλάχιστον θα είμαστε με τη συμφωνία επιδότησης, θα υπογράφεται όπως υπογράφεται μέχρι σήμερα και θα επισυνάπτεται πλέον στη φάση που θα είναι το έργο υπό υλοποίηση. Απλά για να ξεκαθαρίσει σε αυτό το σημείο. Και μετά θα ξεκινήσουμε κανονικά. Πλέον η πρόσβαση σας θα είναι ηλεκτρονικά.